Γαμώ το Kinder Αυγό. Βάζω ελληνικά και έχεις χρυσή εγωσικάνε ρυσμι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 σ
μια χαρά. Τσούκου τσούκου θα τα βρεις όλα άμα δεν ξέρεις καλά αγγλικά. Εδώ πέρα είναι το προφίλ του χρώματος πως το θέλουμε εμείς. Να είναι κινηματογράφος, να είναι αθλητικό, ζωηρό. Γεια σου Φωτεινή. What? Γεια σου Φωτεινή. Ήρθε η ώρα ή της κρίσης ή της στήσης. Γιατί άμα δεν παίξει και αυτό, θα γίνει στήση και θα φάει το μικρό μας στο TV Box ένα καλό. Για πάλι για μένα και ήρθε η ώρα για ένα ακόμα review. Και αυτό το review δεν θα μπορούσε να έρθει πιο κατάλληλη στιγμή. Γιατί αρχίζει και καλοκαιριάζει, αρχίζει και κάνει περισσότερη ζέστη. Αυτά εδώ πέρα τα ρουχαλάκια, τα μακριμάνικα θα φύγουν. Θα βάλουμε τα κοντομάνικά μας, θα φαίνονται οι μπάκες που κρύβαμε με φούτερ και ζακέτες όλο τον χειμώνα. Okay, αλλά τώρα είναι η ευκαιρία να κάνουμε πιο πολλές εξωτερικές δραστηριότητες. Να βγούμε από το σπίτι, να ξεκολλήσουμε από τη τηλεόραση, από τον καναπέ και να βγούμε, άμα είμαστε τυχεροί, στον κήπο μας, ωραία και καλά. Οπότε έχουμε άλλες δραστηριότητες εκεί πέρα. Μπορούμε να κλαδέψουμε, ναι, σιγά μην πούμε τώρα στο κήπο εκεί πέρα. Μπορούμε να μας φάνε τα κουνούπια, όχι, ούτε αυτό είναι. Μπορούμε να κάνουμε barbecue για να φάμε ξανά οι χοντρούλιδες. Μπορούμε να μαζέψουμε την παρέα μας, να αρχίσουμε να πίνουμε τίποτα μπυρόνια, τίποτα ποτάκια. Και άμα έχουμε τον κατάλληλο χώρο, αλλά και την κατάλληλη παρέα, να δούμε καμία ταινιούλα. Και πώς θα δούμε ταινιούλα, θα πάρουμε την 55άρα τη τηλεόραση από μέσα ή την 32άρα τη γιαγιά. Όχι, θα πάρουμε έναν προτζεκτοράκο. Πανάκι και με σεντόνι βολεύεσαι. Άμα έχεις εκεί την πουγάδα σου, μπορείς να βάλεις ένα σεντονάκι. Άμα είσαι σε μπαλκονάκι, φίλε, ο τείχος του γείτονα είναι η καλύτερη οθόνη. Μην ξεχνάς ότι το καλοκαιράκι είναι καλή φάση γιατί κάτι Ολυμπιακή, κάτι Μουντιάλ, κάτι τέτοια είναι η κατάλληλη στιγμή για να κάτσεις να δεις μπαλίτσα, να βλέπεις μπασκετάκι και πάει λέγοντας. Το θέμα βέβαια είναι οικονομικό. Ποιον προτζέκτορα να πάρεις, ποιος θα σε βολέψει για εκεί που θα τον βάλεις, πόσα χρήματα αξίζει να δώσεις και πάει λέγοντας. Για τους προτζέκτορες, τα έχω πει στο προηγούμενο βίντεο, πάτα εδώ πάνω δεξιά. Κουράζει η επανάληψη. Να κάθομαι να σου λέω ξανά τα ίδια και τα ίδια πράγματα για lumens, για anti-lumens, για mufo-lumens και τέτοια. Αλλά και πέρα ότι θα σου δείξω εδώ πέρα του μήκου του προτζέκτορε, κάτω στην περιγραφή θα έχω το δικό μου top 10 ανάλογα την κατηγορία τιμή και όχι μόνο τιμή, αλλά και ανάλογα τη χρήση που το θε. Γιατί ρε φίλε, α πούμε, άλλον προτζέκτορα θε εσύ που θα τον βάλει στο υμνοδωμάτιό σου που θα είναι τέρμα σκοτεινό το βράδυ, οπότε δεν σε ενδιαφέρει να έχει 1 εκατομμύριο lumens. Άλλον προτζέκτορα θα χρησιμοποιήσει ο άλλο που θέλει να καρφώ πάνω και μια κονσόλα και να ψευτοπαίξει με όσο πιο το δυνατόν τέλο πάντων λιγότερο latency, να μην πατάει το χ δηλαδή για να κάνει πάσα και το βλέπει ο προτζέκτορας μετά από 2 δευτερόλεπτα. Και άλλον προτζέκτορα φυσικά θέλει μια δασκάλα που θέλει να πάει στην τάξη που δεν έχει σκοτεινές κουρτίνες όπως έχω εγώ αυτές εδώ πέρα τις ωραίες σκότησης. Που όπως φίλε αυτές είναι όλα τα λεφτά. Που έχει αυτές τις ψευτοδιάφανες τις φαγωμένες από το σκόρο που έχουν όλα τα σχολεία που μπαίνει το φως αβέρτα. Οπότε εκεί πέρα χρειαζόμαστε τη φωτεινότητα. Okay? Μετά είναι και κάποια άλλα διαφερεύοντα χαρακτηριστικά όπως ας πούμε ο θόρυβος που κάνει ο προτζέκτορας. Γιατί ναι, μένω ωραίος από φωτεινότητα είμαστε κομπλέ, αλλά ρε φίλε, άμα είναι να βάλω εγώ τον προτζέκτορα, τον φθηνό, τον οικονομικό, τον πολύ φωτεινό, εντάξει. Και τον βάλω ακριβώς από πάνω μου στο κρεβάτι για να δείχνει τον τοίχο απέναντι και να έχω 200 ίντσες και να γουστάρω. Και είναι τα ανεμιστηράκια και δουλεύουν όλο το βράδυ και είσαι. Χέσε μας ρε φίλε, και πρέπει να βάλεις ακουστικά για να δεις ταινία ή για να κοιμηθείς. Έχω να λύσει το προηγούμενο βίντεο, κάτω στην περιγραφή θα είναι οι προτάσεις μου και πάμε να ξεκινήσουμε. Και θα ξεκινήσουμε με αυτό. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά στο κουτί βασικά πρώτα. Βλέπεις και εδώ πέρα YouTube, Netflix, Prime Video, Google Play, οπότε θα τα δούμε λίγο καλύτερα αυτά. Τι έχει μέσα? Έχει τον projector, ένα TV stick, το remote control, AV cable, πολύ σημαντικό, power cord, HDMI cable και quick start guide. Full HD, ότι έχει έξυπνο λειτουργικό, 700 ANSI lumens, καλά άμα θέλουμε το πιστεύουμε, 4D keystone, που παιδιά, το keystone καλύτερα να μην το χρησιμοποιείτε. Βάλτε τον projector, στηρίξτε τον εκεί στο μέρος που πρέπει να είναι, να είναι μόνιμα, χωρίς ψηφιακές λειτουργίες εδώ πέρα για να το φέρετε στα μέτρα σας. Άμα δεν γίνεται, άμα ξέρω εγώ δεν έχετε τον χώρο, ok, αλλά γενικά να το αποφεύγετε. Και μετά μας λέει ότι έχει 2,4 και 5G Wi-Fi. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το unboxing να δούμε τι έχει μέσα. Λοιπόν, η Miku έχει και τα δικά της τικάκια, τα KD3 και τα KD5. Το KD3 μου φαίνεται είναι αυτό που είναι certified για Netflix. Οπότε πάρα πολύ καλή φάση. Αυτό εδώ πέρα υπάρχει εδώ μέσα ουσιαστικά. Δεν θα σου βάλουν ένα K2 Plus εδώ μέσα, θα σου βάλουν τα φθηνά τους, τα οικονομικά τους. Λοιπόν, καλώδιο τροφοδοσίας ευρωπαϊκό. Εν τω μεταξύ, τώρα να πούμε και για τη Miku. Α, το AV καλωδιάκι. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό πλάκα-πλάκα μπορώ να το συνδέσω και εγώ και σε καμιά βιντεοκάμερα, τίποτα τέτοιο. Να προτζεκτάρουμε κατευθείαν. HDMI καλωδιάκι. Ωραία, έχουμε και αυτό εδώ το καλώδιο. Παπ, μια χαρά. Και εδώ μέσα υπάρχει και το άλλο, το remote. Και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να ανοίξουμε τον προτζέκτορα. Και εδώ αρχίζουν τα ωραία. Λοιπόν, είδες ότι κατέβασα αυτό, εντάξει, και μέσα έχει μια σίτα. Γιατί όταν έχουμε ένα τέτοιο κλειστό κύκλωμα, θα μαζέψει μπίχλα, εντάξει. Από ό,τι βλέπεις, όταν είναι αυτό κλειστό, περνάει μπίχλα εδώ μέσα, η σκόνη θα μαζευτεί. Οπότε κατεβάζεις αυτό που είναι μια σιτούλα, βλέπεις για να περνάει και ο αέρας, και απλά καθαρίζεις την μπίχλα όταν μαζευτεί
και το ξανακλίνεις. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ πέρα σε αυτό το πορτάκι βρίσκεται όλη η μαγεία. Το Mikul, το KD5, 5V Amber χρειάζεται, made in China. Αυτό εδώ πέρα είναι το TV Box. Αυτό είναι η καρδιά όλου του συστήματος. Γιατί εδώ μέσα υπάρχει μία HDMI. Αυτό ήταν εδώ μέσα έτσι κουμποπτό. Χλακ. Δηλαδή κάνει κάτι που σας έχω προτείνει να κάνετε κι εσείς όταν παίρνετε έναν απλό χαζό προτζέκτορα. Γιατί φίλε, τα στικάκια αυτά εδώ πέρα είναι ό,τι καλύτερο. Εδώ μεταξύ κάτσε περίμενε. HDMI παίρνει από εδώ. Τροφοδοσία από πού παίρνει. Το τροφοδοτεί η ίδια HDMI. Α, ναι, καλή φάση. Λοιπόν, γιατί αυτό είναι που σας λέω και εγώ. Πάρτε ένα προτζέκτορα χωρίς έξυπνες λειτουργίες, χωρίς πολλά φρουφρού, να έχει μια καλή φωτεινότητα, να έχει κάποια καλά χαρακτηριστικά. Ξεχάστε ακόμα κι αν έχει αυτό και ισχυρίζεται ότι έχει φοβερές έξυπνες λειτουργίες και ιστορίες. Και πάρτε ένα στικάκι να βάλετε πάνω. USB έχει εδώ πέρα, 2 HDMI, οπότε μπορώ να βάλω ας πούμε και το λάπτοπ μου άμα είμαι δάσκαλος, μπορώ να βάλω και τον υπολογιστή μου για να προζεκτάρω όποτε θέλω να πατάω κουμπάκι και να δείχνω στα παιδάκια. Και UV καλώδιο, αυτό εδώ πέρα το τσουτσουνάκι που το βάζουμε πάνω και μπορώ να προζεκτάρω ας πούμε το βίντεο μου, το VCR, ξέρω εγώ, του 1800, θύρα ακουστικών και micro SD slot. Πλάκα για καλοκαιρινό gadget είναι καλή φάση. Γιατί έχεις εσύ την GoPro σου, τραβάς εκεί πέρα ένα footage, ελάτε να δείτε τι κάναμε στην παραλία. Το βάζεις εκεί στα κουτσούβελα, σας σταματά να σας ζωλούν τα παπάρια και πίνεις την πύρη σου με την ησυχία σου. Οπότε πάρα πολύ θετικό και θέλω να δω άμα μπορώ να μπουτάρω και κάτι άλλο. Ας πούμε, άμα βάλω ένα κορελέκ, ένα MULEC εδώ μέσα, να χρησιμοποιήσω τις έξυπνες λειτουργίες. Λοιπόν, από την μπροστά μεριά έχουμε το Mikul, οπότε κάτσε να το ξεπαρθενιάσουμε κι αυτό. Χαράκ. Really. Cool. Τέλος πάντων, μια χαρά. Λοιπόν, όχι ρε φίλε, τι κάνανε εδώ πέρα. Αφού είχε τέτοιο για να το βγάλω. Ρε με κοροϊδεύουνε. Εδώ είναι το καπάκι για να μην μαζεύει μπίχλα ο φακός μας. Ο φακός, κοιτά, παπ, μπορεί να βγει έξω. Φαπ, για να κάνει καλύτερο focus. Τέλεια. Και το ξαναγυρνάμε πίσω. Οπότε ανάλογα με την απόσταση παίζεις και από εδώ πέρα μπαλίτσα για να μην πηγαίνεις αυτό μπρος πίσω για να έρθεις στα μέτρα σου. Και άμα φυσικά χάσεις το τηλεκοντρόλ, μπορείς να παίζεις πάντα μπαλίτσα από εδώ πέρα. Ωραία, και αυτό ήταν το κάπα. P1. Και τώρα ήρθε η ώρα για τον δεύτερο προτζέκτορά μας, τον Mikul το KP2. Βγάζουμε τον προτζέκτορα, θα ξεκινήσουμε ανάποδα αυτή τη φορά. Mikul, είναι όμορφο πάντως το γαμιδάκι. Μία θύρα τροφοδοσίας, μία USB 2 κιόλας, μία HDMI, το ματάκι για το τηλεκοντρόλ, γιατί αυτό το χειριζόμαστε από πίσω, και αυτό εδώ πέρα είναι η θύρα των ακουστικών, και ένα λεντάκι εδώ πέρα. Φανάκια, ωραία και καλά. Από την πάνω μεριά κουμπί power on, power off. Έχει mount για να το βάλουμε στο ταβάνι ανάποδα ή ξέρω εγώ πάνω σε ένα τριποδάκι. Πολύ θετικό κι αυτό. Έχει Dolby Audio που μας το γράφει από κάτω. Και αυτό ήταν. Και αυτό εδώ πέρα είναι το ματάκι που κάνει το auto focus. Δηλαδή, αυτό στέλνει μόνιμα πληροφορίες και είναι σαν ραντάρ. Και χτυπάει στο χέρι μου και μου λέει: α, υπάρχει ένα χέρι εκεί πέρα. Κάτσε να κάνω focus όσο γίνεται. Υπάρχει ελάχιστη απόσταση για το focus, αλλά ναι, αυτό εδώ πέρα κάνει όλη τη δουλειά. Το τηλεκοντρόλ σαφώς πιο του μπανιάρικο, πιο TV boxίσιο μπορείς να πεις. Κάτσε να το βγάλουμε, χαράκ. Και με καναλάκια πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά. Open browser ενσωματωμένο. Οπότε μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για να μπαίνουμε σε σελίδες. Καλή φάση. Οι τσιγκούνιδες δεν δώσαν ένα HDMI εδώ μέσα. Ή το έχουν χώσει σε κανένα σακουλάκι. Ρε φίλε, δεν γίνεται στον ακριβώς τον προτζέκτορα, τον καλύτερό σου υποτίθεται, και να μου κόβεις HDMI και να μην μου έχεις micro SD και να μην μου βάζεις με συσκευασία ένα HDMI καλωδιάκι. Ή δεν έχω δει εγώ. Όχι, τίποτα. Εδώ μέχρι και ήδη καλώδιο έχει. Οπότε σε μια γρήγορη σύγκριση για θέμα συνδέσεων, να το βάλεις κάπου και να ξενιάσεις. Αυτό το τσουτσουνάκι είναι μια χαρά. Οπότε αυτό που έχω να κάνω τώρα εγώ είναι να τους πάρω, να τους βάλω κάτω και να αρχίσω να τους σετάρω. Θα σου τραβήξω ένα μικρό κλιπάκι εκεί της διαδικασίας, αλλά πρέπει να δούμε πώς αποδίδουν. Και ένα φιλικό tip, όταν είναι να χρησιμοποιείς φωτόμετρο στους προτζέκτορες, δεν τους βάζεις μόνο στο κέντρο, το βάζεις σε fixed απόσταση και μετράς όλες τις γωνίες και μετά κάθεσαι και βγάζεις τα κανονικά τα lumens. Κάτω στην περιγραφή που θα σου έχω και τις προτάσεις μου, θα σου γράφω και τα πραγματικά ANSI lumen κάθε προτζέκτορα που σου γράφω. Okay? Οπότε πάμε να συνεχίσουμε. Και ήρθε η ώρα να κάνω μία έκπληξη στα παιδάκια μου. Λοιπόν, τι βλέπεις ότι κρατάω? Portable projector screen with stand. Εδώ πέρα που είναι ας πούμε ο πιο άδειος τοίχος που μπορώ να βρω στο σπίτι, γιατί όλοι οι άλλοι είναι κατελημένοι, μπορώ να βάλω αυτό εδώ πέρα το stand. Αυτό υποτίθεται ότι είναι φορητό, μπορείς να το πάρεις και στις διακοπές τέλος πάντων πολύ εύκολα. Απλά θέλω να δω τώρα, γιατί συνήθως αυτά εδώ πέρα, αυτά τα projector screens, μου έρχονται μέσα στη τσαλάκα και είναι χάλια. Δηλαδή πρέπει να τα κάθομαι να τα σιδερώνω, να κάνω ιστορίες. Α, και πάρε εδώ τώρα. Βαλιτσάκι, ωραίο, έχει το βάρος του, μιλάμε βλακίες, αλλά. Το θέμα είναι ότι αυτό το πράγμα θα βολέψει γιατί στο αμάξι κάνεις ένα χλάκι και το βάζεις. Τώρα βέβαια στη θεωρία καλά είναι όλα, αλλά στο στήσιμο μπορεί να ζοριστούμε. Και τι μας λέει? Μας λέει βάλε αυτό εδώ πέρα, θέλει κατσαβίδια, θέλει τίποτα? Όχι. Βάλε παλούκια, βάλε σκοινιά, αυτό είναι για να μην το παίρνει ο αέρας, καλά μέσα στο σπίτι δεν μας νοιάζει αυτό. 80-120 ίντσες και δουλεύει από 20 μέχρι 60 βαθμούς. Βάζουμε κάτι παλούκια λέει, θα τα δούμε στην πορεία. Αυτά είναι φουσκωτά. Ωραία. Εδώ έχουμε το πανί του προτζέκτορά μας. Έχει λίγες τσαλάκες, αλλά είναι σαν μπλούζα ρε φίλε. Είναι ψιλο νάιλον φάση, δεν ξέρω.
Αλλά οκ, okay, έχουμε αυτό εδώ πέρα το πανάκι. Έχουμε. Τι είναι αυτά, πασαλάκια? Αυτό είναι για να το δέσουμε όταν βγαίνουμε έξω. Λέει ότι αυτό εδώ πέρα είναι σαν τις σκηνές που έχουν μέσα κάποια επαναφοράς, λαστιχάκια τέλος πάντων, και μπορείς να το συνδέσεις εύκολα. Οπ. Και πάρ' το τώρα. Α, αυτό είναι ωραίο, ωραία. Γιατί μετά απλά το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να το τραβήξω. Έτοιμο κιόλας. Α. Τώρα αυτό, φίλε, είναι καλή φάση και για το αμάξι να το έχεις. Δηλαδή θα βγεις με ένα τσουνάκι, μια σταλιά, θα πει τι κρατάει ο βλάκας και θα βγάλεις εδώ πέρα το κοντάρι του Γκάνταλφ. Λοιπόν, οπ, και εδώ, κοίτα, οπ. Α, έτοιμο. Και αυτό τώρα εδώ πέρα πας και το κεντράρεις και απλά έχει εδώ πέρα αυτή την παπαριά που είναι πλαστικό βέβαια. Αυτό το stop και σταματάει. Όχι, δεν κάνει τίποτα. Μήπως πρέπει να το έχω όρθιο. Απλά έτσι, ναι, πρέπει να είναι απλά όρθιο το σπαθί για να σταματάει. Οκ, okay, βγάλαμε και αυτό το κομμάτι και ήρθε η ώρα να στήσουμε τα ποδαράκια. Άμα δεις από αυτές τις μεριές, έχει αυτό εδώ πέρα το τσουτσουνάκι, οκ. Okay? Αυτό το τσουτσουνάκι θα μπει εδώ στην τρύπα. Ωραία, το σπρώχνουμε, κλακ και ασφάλισε. Αυτό ήταν το ένα βήμα. Και το άλλο βήμα είναι να φτιάξουμε αυτό εδώ πέρα το οριζόντιο. Το αφήνουμε στην άκρη, φτιάχνουμε το ίδιο και την άλλη μεριά. Κάτσε να δούμε που είναι η τρύπα. Να, ας πούμε, εδώ το έχω βάλει ανάποδα. Ερχόμαστε, το βάζουμε εδώ μέσα. Χλακ. Στρίβουμε, ωραία, ασφάλισε και εδώ. Οπότε και από την πάνω μεριά στα άλλα λογικά θα ασφαλίζει κάπως και θα το φτιάξουμε. Ερχόμαστε, το βάζουμε εδώ. Ζουλάμε, κάτσε με τα σπαθόλα. Ζουλάμε και μπήκε από τη μια μεριά. Και αντίστοιχα κουμπώνουμε αυτό εδώ. Ωραία, και για το τελευταίο κομμάτι θα χρειαστούμε αυτούς τους δύο τους γωνιακούς κονέκτορες που θα μπουν από την πάνω μεριά και θα είμαστε κομπλέ. Και τώρα πρέπει να βάλουμε και το πανί μας. Αυτό μπαίνει εδώ. Θα με εξτένεξω το ερκοντήσιο γιατί έχω σκάσει. Αυτό μπαίνει εδώ. Ωραία, αυτό είναι το κάθετο. Το κοντό κομμάτι. Γιατί ο λόγος προβολής εδώ πέρα, ξέρω εγώ, είναι 16 προς 9. Ωραία, αυτό μπήκε. Οκ, okay. Έχει μπει αυτό το κομμάτι, θα το τεντώσω προς τα κάτω. Μετά, αυτό το οριζόντιο παλούκι πρέπει να το περάσω εδώ μέσα. Λογικά, ναι. Ωραία, αυτό μπαίνει εδώ μέσα. Τέλεια. Εδώ θα βάλουμε αυτό εδώ το γωνιακό. Λοιπόν, το καλό είναι ότι αυτό είναι ελαστικό, οπότε πρέπει να κάνω τώρα την ίδια διαδικασία και κάτω. Σπάω τα μπαστούνάκια. Ωραία. Που είναι η άκρη αυτή. Και ξεκινάω να το βάζω και από εδώ. Και κοίτα τώρα πόσο πιο εύκολα γίνεται. Σπρώχνω. Κουμπώνω. Αχ! Γαμώ το Kinder Αυγό. Και κομπλέ. Λοιπόν, το μόνο πρόβλημα που έχουμε τώρα είναι ότι πρέπει να κατεβάσω αυτό εδώ ώστε να είναι τεντωμένο τελείως το πανί. Οπότε βγάζω αυτήν εδώ την ασφάλεια, το κατεβάζω, το τεντώνω και λίγο και πρέπει να είμαι κομπλέ. Το κατεβάζω και από εδώ. Μια χαρά, έτσι. Τώρα, σχετικά με τις ρυθμίσεις, έχω εδώ πέρα τον KP1 και έχουμε, ας πούμε, H calibration. Οπότε, ανάλογα με το που θα βάλεις τον projector, μπορείς να το φτιάξεις εδώ πέρα, το keystone. Οπότε, πες εσύ, το έχεις βάλει την αριστερή μεριά του τέτοιου, το φέρνεις προς τα δεξιά και έρχεται τέτοιο. Είπαμε, το ιδανικό είναι να είναι στο κέντρο από μόνο του, να μην χρειάζεται να κάνεις εσύ καραγκιοζηλίκια. Αλλά από ό,τι βλέπεις, μπορείς να κάνεις ό,τι βλακία μπορείς να φανταστείς, ok. Έχει ένα auto adjust και καλά που προσπαθεί μόνο του να το φέρει στα ίσα. Εγώ δεν θα το χρησιμοποιούσα. Γενικά δοκίμασε, προσπάθησε να κάνει δουλίτσα, αλλά όχι. Θα κάνουμε ένα reset εδώ. Και άμα εξαιρέσει ότι είναι λίγο πιο πάνω δεξιά αυτό, είναι εντάξει, ok. Κάτσε να δοκιμάσουμε εδώ από auto adjust. Πες ότι είναι ίσια. Λοιπόν, μη σε απασχολεί το χρώμα εδώ πέρα, γκριζάρι, επειδή είμαστε σε αυτό εδώ το μενού. Έχει ελληνικά να βάλεις, έχει ελληνικά εδώ τη γλώσσα, μη τη βάλεις, όλες οι ρυθμίσεις είναι πολύ off στη μετάφραση, κόβονται. Για του λόγου του αληθές, κάτσε να δεις λίγο. Βάζω ελληνικά και έχεις χρυσή, εγώ σε κάνω, ρυθμίσαι μέσα. Έξω, το κοχ, σημα, κοτε. Όχι, όχι, όχι. Αγγλικά, αγγλικά, μια χαρά. Τσούκου τσούκου θα τα βρεις όλα άμα δεν ξέρεις καλά αγγλικά. Software update εδώ πέρα, ναι, και είμαστε εδώ πέρα. Πάμε, έχει χρονοδιακόπτη για τον ύπνο. Έχει χρώματα εδώ πέρα να ρυθμίσει τα μενού, αλλά φτιάξει και δικό σου, πάρα πολύ σημαντικό. Γενικά το noise reduction πάντα το βάζουμε off. Projector place μετά, άμα είσαι mirror, κάτσε να τα δεις λίγο. Άμα είναι, ξέρω εγώ, προβολή από πίσω, άμα είναι ανάποδα, άμα είναι αριστερά-δεξιά ή άμα είναι και τα δύο. Οπότε εμείς βάζουμε front εδώ και είμαστε κομπλέ. Έχει το HDMI mode εδώ πέρα για να το βάλουμε. Αυτές είναι οι ρυθμίσεις στο μενού, το δικό του. Και ένα ψηφιακό zoom. Σε περίπτωση, ξέρω εγώ, που θες να το βάλεις πιο κοντά και ναι, δεν μπορείς, τσακ, το κάνεις αυτό και μικραίνει κατευθείαν. Εμείς θα το ξαναβάλουμε στο 100%.
γιατί θέλουμε όσο πιο μεγάλη εικόνα γίνεται. Γενικά πάντως στους projectors αυτό, προσπαθείς να βρεις τη λύση, γι' αυτό πάμε και τα κάνουμε mount στο ταβάνι αριστερά-δεξιά, γιατί υποτίθεται θα τα έχουμε fixed εκεί πέρα, το φτιάχνουμε μια φορά και τέλος. Λοιπόν, sound mode εδώ πέρα πάλι για τις ρυθμίσεις του ήχου, ναι, δεν έχω να σου πω κάτι άλλο. Και οι πηγές μετά, τι θες να βάλεις, άμα θες να βάλεις από τη microSD να φορτώσει κάτι, από τη θύρα την audio visual, HDMI 1-2 και USB. Και για να φύγουμε τώρα, πατάμε ή το πίσω του κουμπάκι με το χειριστήριο. Είδες αυτό που σου έλεγα, δηλαδή ότι στο μενού των ρυθμίσεων μόνο έχανε την ποιότητα. Το Netflix, κάτι μην φάμε κανένα κόπια. Δεν ξέρω τι έχει γίνει, ρε φίλε. Έχουν σβήσει από το τέτοιο. Έχουν σβήσει το test pattern. Μπορώ να ακουμπώ στο πληκτρολόγιο τέλος πάντων για να δεις, αλλά κάτσε να βάλουμε αυτό πάλι. Ο ήλιος μας εκτοξεύει ενέργεια. Γενικά δεν έχει, ρε φίλε, εντάξει. Πράγμα να προχωρήσουμε και λίγο εδώ. Να δούμε και πώς είναι η αναπαραγωγή του Netflix, δηλαδή σε πραγματικό χρόνο. Μια χαρά. Κοίτα εδώ, το πιάσε. Λοιπόν, είναι λίγο πιο φωτεινός από ό,τι θα ήθελα. Okay, βέβαια και το Keystone εδώ πέρα έχω λούσει. Αλλά okay, μια χαρά. Μια χαρά. Δηλαδή τώρα εντάξει, είναι και η κάμερα που διαφέρει. Αυτό που έβλεπες εσύ, εγώ το βλέπα λίγο πιο φωτεινό. Εντάξει. Από το χειριστήριο φυσικά μπορούμε να πάμε και σε άλλα συνδρομητικά μας. Οπότε ας πάμε εδώ πέρα. Και φυσικά μην ξεχνάς ότι είναι και projector, οπότε και αυτό σίγουρα επηρεάζει. Πάμε να βάλουμε και Prime Video, να κάνουμε και ένα fast forward γρήγορο να δεις ότι σηκώνεται ο επεξεργαστής και σου επιφυλάσσω μια έκπληξη για το τέλος. Μαξί το Amazon είναι από τα πιο βαριά προγράμματα από τη μάνα τους για fast forward και τέτοιες ιστορίες. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Το προχώρησα και αρκετά εγώ. Και μην ξεχνάς ότι είμαι μακριά από το WiFi τώρα. Τώρα κάποιος μπορεί να γυρίσει και να μου πει ρε Σωτήρη. Α, μια χαρά. Και πάμε να δούμε κάτι άλλο. Εντάξει, YouTube εννοείται, προσθήκη εφαρμογής. Ας πούμε, βάλουμε το Apple TV μας. Το έχω συνδέσει και αυτό εδώ πέρα με τον λογαριασμό μου. Τον Ινδικό αυτή τη φορά. Κάτσε να πάω κλείσω λίγο το projector. Λοιπόν, πάμε εδώ από την αρχή. Προχωράω. Εδώ, προχωρά κι άλλο. Μπάλα, ας πούμε, αυτό εδώ το κομμάτι. Μην φάω copyright, μην φάω copyright. Λοιπόν, προσπαθεί και το κινητό τώρα να εξομαλύνει τέλος πάντων. Από το preview τουλάχιστον που το κοιτάω δεν είναι τόσο έντονο, είναι λίγο πιο φωτεινό. Εντάξει, όχι τίποτα εξωφρενικό, ξεπλημμένο, full. Αλλά ναι, το κινητό κάνει μια πολύ καλή δουλειά για να σκουρίνει εδώ πέρα όλη την ατμόσφαιρα. Οπότε ρε φίλε, όλα δουλεύουν και το streamio του δουλεύει και τέτοια. Η έκπληξη που σου κράταγα, ξέρεις ποια είναι. Θα σου έχω στο τέλος θα μιλήσουμε για τα τελικά συμπεράσματα. Η έκπληξη είναι ότι αυτό εδώ το μποξάκι, όπως σου είπα, χρησιμοποιεί, από ό,τι βλέπεις αυτή την έκδοση του Android εδώ πέρα, με το YouTube μας, με όλα μας, χρησιμοποιεί το KD5. Μου γκρινιάζατε στο προηγούμενο βίντεο για το Mi Box S, το second generation, που έχει 2 GB RAM και 8 GB εσωτερικού χώρου αποθήκευσης. Και αυτό τώρα έχει 1 GB RAM και 8 GB εσωτερικού χώρου αποθήκευσης. Και γι' αυτό άλλη μια φορά θέλω να σου πω ότι όταν μιλάμε για certified μποξάκια, τα πράγματα αλλάζουν. Και με το 1 GB κάνεις τη δουλειά σου και με το 8 GB κάνεις τη δουλειά σου. Είναι τόσο απλό. Σε αντίθεση τώρα με τον KP1 που έχει αυτό το τσουτσουνάκι, το βιδάκι από κάτω για να το ρυθμίσει σε ύψος, αυτό δεν έχει. Οπότε ή το κάνεις mount από κάτω που έχει τη θύρα, ή πας και βάζεις διάφορα πράγματα από κάτω για να έρθει πιο ψηλά. Και βλέπεις εδώ πέρα ότι άνοιξε πολύ ωραία το τηλεκοντρόλ του που είναι. Το ρυθμίσεων του είναι πολύ καλύτερο, κάτσε να κάνουμε ένα focus. Μπορούμε εδώ πέρα να ρυθμίσουμε, βλέπεις, με πάνω και κάτω και να το κάνουμε εμείς χειροκίνητα ή μπορούμε να βάλουμε το αυτόματο. Εδώ πέρα είμαστε τέλεια. Οπότε πατάμε το πίσω. Το χειριστήριο είναι πιο μεγάλο, περισσότερα κουμπιά και είναι λίγο ζόρι. Μετά μπορούμε να κάνουμε ψηφιακό zoom όπως και στον προηγούμενο. Και βλέπεις ότι πάει στο 50, θα το βάλουμε στο 100. Λοιπόν, ξαναπάμε πίσω. Και εδώ πέρα είναι το keystone. Έχει αυτόματο, οπότε θα προσπαθήσει διαβάζοντας την οθόνη να το φέρει όσο πιο ίσια γίνεται. Προσπαθεί τώρα, βλέπεις το καημένο, αλλά. Ναι, δεν είναι και το καλύτερο, οπότε άσε να το κάνω εγώ καλύτερα εδώ. Λοιπόν, βλέπεις εδώ πέρα ότι έχει τελίτσες άσπρες σε κάθε γωνία, οπότε άμα θέλω εγώ να το αλλάξω, πατάω το μεσαίο το κουμπάκι, πηγαίνει πιο πάνω, λέω εγώ πρέπει να έρθει λίγο πιο εδώ, μου ψιλοφαίνεται ίσιο τώρα. Μετά από κάτω, να το φέρουμε λίγο αριστερά, ναι, ένα αριστερά, τσικ το ήθελε. Από εκεί πως είμαστε, ένα τσικ αριστερά μου φαίνεται δύο εδώ και τσουπ το φέραμε στα μέτρα μας. Πατάμε το πίσω και μένει έτσι. Και το καλό είναι ότι μένει αυτό εδώ πέρα το Keystone Correction που έχουμε φτιάξει ακόμα και μετά από επανεκκίνηση. Οπότε από τη στιγμή που θα είναι στατικά σε ένα σημείο προτζέκτορας, πάντα θα, όταν θα το ανοίγεις θα είναι αποθηκευμένο αυτό και δεν θα χρειάζεσαι τίποτα. Για την προβολή τώρα είναι το ίδιο κουμπάκι που σου έλεγα πριν ότι μπορείς να το βάλεις έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Κάτσε να γυρίσω πάλι στο πίσω. Θα ζοριστώ εδώ πέρα. Λοιπόν, αριστερά, ωραία εδώ πέρα. Στις γενικές ρυθμίσεις στα ελληνικά είναι ελληνικά ευτυχώς. Ρυθμίζουμε
την ώρα, ένα screen saver άμα θέλουμε, τέλος πάντων, χρονοδιακόπτηση ύπνου, αυτόματος ύπνος, αυτόματη αναβάθμιση από USB, έλεγχος ενημέρωσης διαδικτύου δεν υπήρχε και ένα factory reset κουμπάκι σε περίπτωση που θες να το δώσεις από ένα φίλο, να μην κάθεις να βάζεις το λογαριασμό στην αρχή. Τώρα, εδώ πέρα είναι το πρώτο προφίλ του χρώματος πώς το θέλουμε εμείς, να είναι κινηματογράφος, να είναι αθλητικό, ζωηρό, γεια σου Φωτεινή. What? Γεια σου Φωτεινή. Κάτι με brightness λογικά θα είναι και αυτά. Το έθιμο εδώ πέρα ξέρω εγώ με το σεντόνι, δεν ξέρω ποιο έθιμο είναι, αλλά εντάξει, εμείς θα το βάλουμε κινηματογράφο εδώ πέρα. Αλλά ότι μπορείς εσύ να φτιάξεις και τη θερμοκρασία χρώματος και την οξύτητα και το γάμα και όλα αυτά και να το φέρεις στα μέτρα σου, να το κάνεις να αποδίδει δηλαδή όσο καλύτερα γίνεται, είναι πάρα πολύ θετικό. Ο ήχος μας εδώ πέρα που έχουμε μπάσο και τρέμπλ, τριπλάσιο. Ήχος around, μπορούμε να το βάλουμε και αυτό. Στυλ ήχου, ψηφιακή λειτουργία ήχου, ενίσχυση διαλόγου. Αυτά γενικά εγώ τα κρατάω απενεργοποιημένα, δεν τα πειράζω και πάρα πολύ. Έχουμε εδώ πέρα το Bluetooth και μπορούμε να συσκευή. Α, και μου βρήκε κατευθείαν την Bucky την 69, δίπλα την συσκευή. Από ότι είδες άμεσα το βρήκε εδώ πέρα. Smart Remote συνδεδεμένο, το Smart Remote είναι αυτό. Ωραία, πάμε πίσω. Το δίκτυο είναι το WiFi μας σχετικά και ναι, δεν έχω να πω πολλά πράγματα. Από την πάνω μεριά υπάρχει βέβαια και επιλογή μία HDMI, είπαμε ότι έχουμε. Έχει εδώ πέρα το μενού το δικό του και μία USB. Τώρα στην USB, εγώ έχω βάλει πάνω το σκληρό μου τον 4TB, αλλά δεν τον αναγνωρίζει. Οπότε εδώ πέρα τον έχουμε ψηλοποιεί και θα δοκιμάσω με ένα μικρότερο φλασάκι. Ίσως είναι ότι είναι πολλά τα gigabyte, δεν έχει την πιστοποίηση. Δεν ξέρω, αυτό είναι ένα θεματάκι όμως. Τώρα είπαμε το Amazon είναι από τις πιο βαριές εφαρμογές. Ο ήχος του Μεξί είναι καλύτερο, σίγουρα. Λοιπόν, κάτσε χαμηλώσω λίγο εδώ πέρα και πάμε να κάνουμε ένα fast forward. Εντάξει, ο τύπος τρώει τη μακαρονάτα εδώ πέρα. Θέλω να δούμε λίγο σε πιο φωτεινές σκηνές, αλλά μάλλον έχω πέσει την ώρα εδώ πέρα, στη μουντάδα εδώ. Ναι, ναι, εδώ συννεφιές. Ωραία. Βάλε αυτό. Ναι, και μου φαίνεται ότι το σταμάτησε πάνω σε κάτι πτώματα ζόμπι. Λοιπόν, πολύ αυστηρή αναπαραγωγή, αλλά το θέμα είναι άλλο. Ναι, πέτυχα τη μαύρη, λέει τώρα. Το θέμα είναι άλλο. Κάτσε να το βγάλουμε εδώ πέρα, μην φάμε κανένα copyright για βία και τέτοια. Ναι, δεν έχω να πω κάτι ακόμα για το κομμάτι της αναπαραγωγής τουλάχιστον των εφαρμογών που σου λέει ότι έχει. Δηλαδή το Amazon Prime, το Netflix με τα δικαιώματά του, YouTube και εδώ πέρα σε 8K ανάλυση. Καλά, παπάρια. Πάμε να δούμε ανάλυση που παίζει. Σε 1080p60 HDR, το αναγνώρισε κιόλας και το παίζει κανονικά. Ο ήχος του μια χαρά. Αλλού είναι το θέμα. Αλλού είναι το θέμα και κάτσε να το βγάλω έξω στο YouTube. Το θέμα είναι ότι βλέπεις στην αρχική σελίδα ότι σου έχει ωραιότατα Netflix, σου έχει ωραιότατα Prime Video, σου έχει ωραιότατα YouTube. Τι δεν σου έχει, τίποτα άλλο. Έχει κάτι Twitter, έχει Facebook, έχει τον browser εδώ πέρα ενσωματωμένο που πατάω και όντως μπορώ να μπω σε σελίδες και να παίξω μπαλίτσα. Πάρα πολύ χρήσιμο αυτό, άμα θες να το χρησιμοποιήσεις και για να βλέπεις σελίδες σαν desktop replacement, δεν το λες, αλλά ότι μπορείς να κάνεις και 10 πράγματα παραπάνω επειδή έχεις αυτό το τηλεκοντρόλ και έχει τον browser μέσα. Το θέμα είναι ότι έχω βάλει μέχρι τώρα 3 σκληρούς. Και δεν διαβάζει κανέναν. Το App Store που έχει εδώ πέρα είναι γελίο, δηλαδή έχει Plex ας πούμε, δεν έχει Streamio, δεν έχει File Downloader, δεν έχει Sideload εφαρμογές. Έχει μέσα τις NetRange όλη τη σαβούρα. Δηλαδή δεν το σχολιάζω καν αυτό. Και αφού έβαλα ένα απλό FAT32 φλασάκι που είχα στα 10 GB, 12, 16, δεν θυμάμαι τι είναι, ήρθε η ώρα ή της κρίσης ή της στήσης. Γιατί άμα δεν παίξει και αυτό, θα γίνει στήση και θα φάει το μικρό μας το TV Box ένα καλό. Ναι, λοιπόν, οπότε πάμε εδώ πέρα. Βάζουμε sources, βάζουμε USB. Και εδώ το βρήκε. Οπότε ήταν θέμα της μορφοποίησης του μεγέθους τουλάχιστον. Πάμε να βάλουμε εδώ πέρα τα AP case. Και σαν παλιό μέλος του Corolla Club με άσημο κάπα κακιστορίες, δεν θα μπορούσα να βάλω κάτι άλλο εκτός από Initial D. Το θέμα τώρα βέβαια είναι ότι ο browser MKV είναι το αρχείο, δεν έχουμε τέτοια εδώ, ναι. Τα κομμή, ναι, τριφτάκια εδώ πέρα, πάνω στο Mount Akina εδώ πέρα, δουλεύει. Υπότιτλους είχε το συγκεκριμένο, μπορούμε να κάνουμε λούπα, κάνουμε και zoom, watch, ωραία, ξεζούμε ένα 8, ένα 4, ένα δεύτερο, εδώ, πω φίλε, βγήκαν τα φτερά, κλείνουμε τα φώτα, κομπλέ. Οπότε αρχεία παίζει, άμα θέλετε με υπότιτλους να σας δείξω, αλλά ρε φίλε από τη στιγμή που δεν μπορώ να βάλω τα APKs και τα APKs είναι σίγουρα μέσα στο φλασάκι. Αυτά από εμένα, γεια σας για το K2. Και κάπου εδώ ήρθε η ώρα για τα τελικά συμπεράσματα. Ποιον από τους δύο να πάρω, Σωτήρη? Αυτόν εκεί, Μίκουλ K1. Και γιατί να μην το πάρεις, ρε φίλε? Πρώτα απ' όλα, βιδούλα για να ρυθμίσεις το ύψος χωρίς να κάθεσαι να στερεώνεις πράγματα, να βάζεις έτσι για να ανεβαίνει. Οκ, πολύ ωραίο. Καπάκι για να μην παίρνει σκόνη ο φακός. Αυτό εδώ πέρα το παπάρι είναι μέχρι στην ταχτιά, τώρα το αναλάβαμε τα μικρά και σκατούλες. Ναι, έχει εδώ πέρα χειροκίνητο focus, μια χαρά. Μια φορά θα το βάλεις και μετά δεν θα το ξαναγνωρίσεις ποτέ. Φιλτράκι εδώ πέρα για τις υποδοχές. Ωραία, το βάζεις εδώ πέρα, βγάζεις σκόνη, είσαι κομπλέ, δεν ανεβάζεις πολύ μεγάλες θερμοκρασίες. Η τροφοδοσία του εδώ πέρα,
το USB stick υπάρχει εδώ κάτω. Αφήνω ένα ερωτηματικό σε αυτό το θετικό, ότι δεν ξέρω άμα μετά από 2 χρόνια, ξέρω εγώ, βγάλει το KD9, ξέρω εγώ, το TV stick, άμα μπορώ απλά να το βάλω εδώ μέσα και να λειτουργεί ο προτζέκτορας με το καινούριο λειτουργικό. Γιατί φίλε, αυτό είναι σε αυτά τα προϊόντα. Συνήθως δεν υπάρχει υποστήριξη, δεν υπάρχει συνέχεια. Γιατί προτιμάνε να βγάλουν ένα καινούριο μοντέλο παρά να σου δίνουν υποστήριξη μια ζωή για το παλιό που μπορεί να κρατήσει 10 χρόνια. Όχι, φίλε, πάρε καινούριο μαθητά τις καινούριες δυνατότητες. Φυσικά το μεγάλο πλεονέκτημα είναι αυτό εδώ, USB 2 HDMI, audio visual και καλώδιο για τον ήχο, για ακουστικά, αλλά και micro SD. Εντάξει, η ψύχτρα εδώ πέρα πολύ ωραία, μεγάλη και καλή. Το μόνο αρνητικό, εντάξει, η ποιότητα των αυτοκολλήτων δεν ήταν καλή, και το άλλο αρνητικό που μπορώ να σου πω είναι η βαβούρα. Άμα εσύ σκοπεύεις τώρα να είναι εδώ το προσκέφαλο του κρεβατιού σου και να έχεις το μαξιλαράκι με τη γυναίκα σου, να το έχετε σηκώσει ένα ραφάκι του IKEA πιο ψηλά και να δείχνει απέναντι και ότι δεν θα ακούγεται καθόλου, και φίλε, δυστυχώς που σου το λέω, δεν είναι. Κάνει βαβούρα, εντάξει. Είναι δυνατό μηχανηματάκι, ωραία και καλά, θα δουλέψουν τα ανεμιστήρια, θα σου πάω στα νεύρα. Άμα θες και δεν έχεις πρόβλημα, βάζει τον ήχο δυνατά, δεν το ακούς, αλλά αθόρυβο δεν το λες. Εντάξει. Αυτό είναι το μόνο αρνητικό που μπορώ να του πω. Και τώρα πάμε για αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, η Mikul έχει αυτοκαταστροφικές τάσεις. Γιατί βγάζει αυτό εδώ πέρα, που δεν είναι καινούργιο. Κυκλοφορεί εδώ 1,5 χρόνο. Απλά δεν σας έκανα ποτέ το review. Περίμενα να δούμε και αυτό εδώ πέρα. Και μετά, αφού πουλάει καλά αυτό και είναι μια χαρά και ο κόσμος είναι ευχαριστημένος, αου, πάει και μου βγάζει αυτό. Πρόσεξε, για να πάω τα θετικά. Πρώτο, πριν αρχίσω να το κράζω. Θερμική συμπεριφορά καλύτερη από αυτό. Θόρυβο κατά τη λειτουργία καλύτερο από αυτό. Μενού, μεταφράσει σε οτιδήποτε καλύτερο από αυτό. Μία USB 2 που δεν υποστηρίζει και όλου του σκλήρου όπω υποστήριζε αυτό. Δηλαδή, όταν εγώ έβαζα, ξέρω εγώ, 4TB, 1TB, μου έλεγε φίλε, δεν γίνεται με σε αυτή τη μορφοποίηση, αλλά ξέρω μου γιατί. Γιατί έχω Linux. Έχει Linux εδώ μέσα. Τέλο πάντων, θα πούμε σε λίγο. Μία μόνο HDMI. Που οι περισσότεροι από εμάς, εντάξει, μπορεί να βάλεις ένα χαμπάκι εκεί πέρα στην αρχή και να φεύγει μια HDMI και να γίνεται διακλάδωση, το pigtail switch που λέμε, και να έχεις το Xbox και τέτοια. Δεν θέλω, ρε φίλε, να παίρνω κάτι extra. Γιατί πρέπει να πάρω κάτι παραπάνω? Ναι, δεν έχει καπάκι και μπροστά, οπότε άμα έχεις παιδιά και το έχεις κάπου σταθερά θα πηγαίνουν και θα το κουμπάνε, θα γίνεται χαμός. Ωραίο, το focus, ωραία αυτά, αλλά Linux. Linux. Πληρώνω εγώ certified μποξάκια. Είναι διαφορετική κατηγορία, θα το τονίσω πάλι στο τέλος. Πληρώνω εγώ ένα certified μποξάκι που όντως μου λέει στο κουτί ότι παίζει και Netflix εδώ πέρα και YouTube και Prime Video. Και έχει και το Dolby Audio. Όντως ο ήχος του ήταν πολύ δυνατός και καθαρός. Τώρα θα πούνε και όντως φάλεις και θα αρχίσουν να γουρλιάζουν, είναι και με το δίκιο τους. Όσο τέλος πάντων δυνατός και καθαρός γίνεται από ένα τέτοιο ηχείο εδώ πέρα, εντάξει, από ένα τέτοιο προϊόν. Linux λειτουργικό. Οκ, okay, να πληρώσω ένα premium σε τιμή επειδή έχει υποτίθεται certified για το Netflix να παίζει σε Full HD και το YouTube και το Prime Video και όλες αυτές οι εφαρμογές. Όταν εσύ δεν με αφήνεις λόγω του certification, γιατί ξέρω, έχω μιλήσει με τη Mikul για αυτό το θέμα, λόγω του certification δεν με αφήνεις να βάλω εγώ ό,τι θέλω, να βάλω ένα streamio έστω, κάτι, μου έχεις ένα Play Store μέσα που είναι άθλιο και έχει μόνο ένα Plex, που το Plex μπορεί να βολεύει μερικούς, δεν βολεύει όλο τον κόσμο. Να το κάνω τι, που δεν μπορώ να κάνω side load. Λυπάμαι φίλε, αλλά εσύ όχι. Εσύ όχι. Να σου πω γιατί. Γιατί άμα είναι να πάρω εγώ ένα TV box για το καρφώσω πάνω, γιατί να πάρω certified boxάκι. Θα πάρω ένα projector τέρμα απλό ή με δικό του σάπιο λειτουργικό που δεν θα το χρησιμοποιήσω ποτέ και θα πάω να του βάλω πάνω ένα TV box. Όπως έκανε και αυτό ουσιαστικά, που είναι ένας καλός projectorας με μια τίμια φωτεινότητα, δεν σου λέω ότι είναι πιο φωτεινός, και έχει βάλει η Mikul πάνω απλά ένα στικάκι που πουλάνε και του δίνει το certification. Δεν θέλω να είναι embedded. Πραγματικά δεν μπορώ να ψυχολογήσω ότι είναι Mikul και είναι ότι να είναι. Κοίτα, Σωτήρια, εμένα δεν με ενδιαφέρουν τα certifications και να πληρώνω έξτρα χρήματα επειδή είναι έτοιμο στημένο το μηχάνημα. Έχω ένα πολύ καλό TV box στην άκρη, εντάξει. Ωραία, το κρατάμε αυτό. Θα έχω τον projector μόνιμα κουμπωμένο στον υπολογιστή μου ή μόνιμα κουμπωμένο στην κονσόλα μου ή μόνιμα κουμπωμένο στο ηχοσύστημά μου. Οπότε δεν με ενδιαφέρει το λειτουργικό. Εμένα με νοιάζει μόνο η φωτεινότητα και μια καλή τιμή. Για value for money μοντέλο, τι προτείνεις? Νούμερο 1 επιλογή μου αυτό το διάστημα είναι ο Blitzwolf V5 και με καλό latency για να παίζεις και κανένα παιχνιδάκι, να μην έχεις μεγάλη καθυστέρηση δηλαδή, και μια ok τίμια φωτεινότητα στην πιο τίμια τιμή ίσως που έχουμε δει το τελευταίο διάστημα. Οπότε άμα είναι να πάρεις κάτι, πήγαινε πάρε αυτό, άμα ψάνεις τώρα για το καλοκαίρι για ένα projector οικονομικό. Κάτω στην περιγραφή, όπως σου είπα, θα σου έχω και άλλες προτάσεις ανάλογα τις κατηγορίες. Δηλαδή να δούμε τα πραγματικά lumens που έχει ο καθένας, γιατί ο καθένας ισχυρίζει ότι θες, οπότε θα μπλέξεις. Οπότε θα σου βάλω άλλα 4-5 μοντέλα ανάλογα τη χρήση που θες και πας και διαλέγεις. Οκ. Θα έρθει ξεχωριστό βίντεο για άλλους projectors, αλλά ρε φίλε, το κρίμα ξέρεις ποιο είναι, ότι βγαίνουν τέτοια διαμαντάκια projectors όπως ήταν ο Lenovo L5, ας πούμε, που είναι φοβερός καταπληκτικός, και μετά από λίγο καιρό βγαίνουν out of stock και δεν ξαναφέρουν ποτέ οι εταιρείες. Η κατηγορία των projectors είναι η ίδια φάση με τα TV boxes και πάει λέγοντας. Δηλαδή δίνουν περισσότερο βάρος στα κινητά και στα άλλα gadgets που κινούνται πιο πολύ παρά στο projector που θα τον αγοράσεις, ξέρω εγώ, και θα το σου βγάλει 3-4 χρόνια και δεν θα έχεις ανάγκη αναβάθμισης. Οπότε κάπου εδώ ήρθε η ώρα να σας χαιρετήσω. Μην ξεχνάς ότι έχω το προηγούμενο βίντεο που μπορείς να ρίξεις μια ματιά που μιλάω για πιο τεχνικά πράγματα. Εδώ ήταν πιο χειροπιαστά. Οπότε τα λέμε και στο επόμενο που σκοπεύω να ανεβάσω με τους μικρότερους, πιο οικονομικούς. Οπότε τα λέμε.
Όπα, περίμενε, δεν τέλειωσα ακόμα. Άμα σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, ένα σχόλιο. Άμα σου άρεσε το κανάλι γενικότερα, κάνε και μια εγγραφή. Συγγνώμη που πρέπει να αναγκάζομαι να στα λέω πλέον όλα αυτά. Απλά με τα shadow bands, με τις τσατσιές που έκανα με τα Spotify και τα τέτοια, έχω ακόμα πρόβλημα στο κανάλι, εντάξει, και αυτό ίσως βοηθήσει. Οπότε, anyway, αυτά από εμένα. Διάβασε την περιγραφή. Στην περιγραφή κάτω έχω links για όλα. Bye.